Εδώ, εδώ. Ποιος παίζει? Ποιος παίζει? Ας παίξει η Ελεονόρα που είναι παραπονεμένη. Ένας από τους κυρίους. Ωραία, έλα δίπλα μου. Έλα δίπλα μου, εδώ, από εδώ. Τέλεια. Κάτσε έτσι όπως κάθομαι εγώ. Κάτσε έτσι όπως κάθομαι. Ωραία, σήκωσε. Δες πάρα πολύ προσεκτικά. Έχουμε τα χέρια στην ίδια ακριβώς θέση. Ναι. Δίκαιος. Βγάλε το ένα χέρι. Ωραία, φέρ το αυτό δίπλα μου. Εδώ. Και κάνω τι κάνω. Στρίψε το χέρι, κρατώντας ισχύο το κορμί, χωρίς να το πιέσεις. Πάμε. Τι κάνεις, παιδί μου? Ίσιο το κορμί όσο πάει. Δες εδώ, έχουμε το χέρι ακριβώς στην ίδια θέση. Πρόσεξε το δικό μου. Το παιδιλάστικο. Τι λέει τώρα? Λοιπόν, αυτό το έχω δει στον εξορκιστή. Το κοριτσάκι έκανε έτσι το κοριτσάκι. Και έχω την εντύπωση ότι... Οι συνομιλίες καταγράφονται. Μ' αρέσει που θες να δοκιμάσεις. Κάνω το ίδιο και με το κεφάλι. Όχι, δεν θέλω να το δω αυτό. Για να το δούμε με το χέρι πάλι, για πάμε πάλι. Κάθεσαι έτσι. Δεν πρέπει να το κάνω δεύτερη φορά, αλλά μπορώ να κάνω κάτι με το δαχτυλίδι αυτό. Δεν ξέρω αν θέλω να στο δώσω. Έλα, μην το τρέπεσαι, βάζεις βγάλει. πίσω. Ναι. Βάλει το δαχτυλίδι στο δάχτυλο. Αυτός είναι ένας τρόπος για να μπει το δαχτυλίδι στο δάχτυλο. Είναι ο εύκολος τρόπος. Υπάρχει όμως και ο γρήγορος τρόπος. Δες εδώ, μην το χάσεις, δες εδώ. Εσύ μην το χάσεις. Ξανακάντο. Ωραία, απλά τι κάνω. Πιάνω το δαχτυλίδι και το πετάω με δύναμη. Και έχω συνηθίσει, έχω εξασκηθεί να το πιάνω έτσι. Δεν κατάλαβα. Ίσως το καταλάβετε. Δες εδώ. Αν το βάλω εδώ. Δες εδώ πως αλλάζει γρήγορα θέση. Βλέπω. Ναι, βλέπω. Κάνε λίγο πιο εκεί. Δες εδώ. Απλά αλλάζει γρήγορα θέση. Πάει από το ένα στο άλλο. Τι λέει τώρα, παιδιά, ο άνθρωπος? Δεν είναι σοβαρός. Μα πώς το κάνεις αυτό? Είναι πολύ απλό. Κοίτα πως αλλάζει γρήγορα θέση. Μήπως αλλάζει το... Είναι double face στο δάχτυλο. Ναι, αγάπη μου. Το φοράς μέσα έξω.